Σε πρώτο πρόσωπο, στο δεύτερο πρόγραμμα. Συγγραφείς και μεταφραστές μας μιλούν για το πρόσφατο βιβλίο τους. Σήμερα, ο Γιώργος Προεστός μας μιλάει για την πρόσφατη μεταφραστική του εργασία πάνω στο βιβλίο του Henry Gee, μια πολύ σύντομη ιστορία της ζωής πάνω στη γη. Το βιβλίο «Μια πολύ σύντομη ιστορία της ζωής πάνω στη γη» είναι, θα έλεγα, τουλάχιστον από τα πιο σημαντικά που έχω, τουλάχιστον εγώ, μεταφράσει, και θα έλεγα ότι είναι και τα πιο σημαντικά βιβλία που έχουν εκδοθεί, καθώς βραβεύτηκε ως καλύτερο επιστημονικό βιβλίο της χρονιάς 2022 από τη Royal Society της Βρετανίας, κάτι σαν την Ακαδημία θα λέγαμε. Καταρχάς, είναι ενημερωμένο με τις τελευταίες εξελίξεις της επιστήμης της παλαιοντολογίας, γιατί λίγο ή πολύ κατά καιρούς έχουν υποθεί διάφορα πράγματα για το πώς εξελίχθηκε η ζωή και για το πώς φτάσαμε από το πρώτο κύτταρο, φτάσαμε σε σύνθετες μορφές ζωής όπως τα θηλαστικά και ο άνθρωπος. Αυτά τα δεδομένα συνήθως ανανεώνονται, αναθεωρούνται θα έλεγα, με βάση επιστημονικές ανακαλύψεις που είναι ραγδαίες συνήθως στους τομείς αυτούς. Το βιβλίο είναι χωρισμένο σε κεφάλαια, που κάθε κεφάλαιο είναι ένας σταθμός στην εξέλιξη της ζωής. Βλέπουμε δηλαδή πώς η ζωή ξεκίνησε από το νερό, πώς εν συνεχεία οι ζωντανοί οργανισμοί από το νερό βγήκαν στη στεριά, παραμένοντας ωστόσο διατηρώντας μια πολύ στενή επαφή με το νερό. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι η ζωή πάντα γεννιόταν και γεννιέται μέσα στο νερό. Αυτό είναι κάτι που το καταλαβαίνει κανείς διαβάζοντας το βιβλίο, ίσως δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει, αλλά οι ζωντανοί οργανισμοί, ακόμη και τα θηλαστικά που βγήκαν στη στεριά, φρόντισαν να πάρουν μαζί τους έναν σάκο, αμνίο λέγεται, τον κουβαλούν ουσιαστικά μέσα τους κάθε φορά που πρόκειται να γεννήσουν. Τα έμβρια γεννιούνται μέσα στο νερό, ακόμα και των ανθρώπων και όλων των θηλαστικών και επίσης και των πτηνών, γεννιούνται μέσα στο αυγό. Συνεχεία βλέπουμε πώς η ζωή εξελίχθηκε στα διάφορα είδη των δεινοσαύρων, πώς οι δεινόσαυροι τελικά είχαν και κατακυριεύσει τον κόσμο, μάλλον τη ζωή, τη γη. Ας πούμε κάτι που δεν είναι γνωστό είναι ότι υπήρξε κάποια εποχή που οι δεινόσαυροι υπήρχαν σε όλα τα περιβάλλοντα. Δηλαδή υπήρχαν δεινόσαυροι, αυτούς που ξέρουμε τεράστιοι, αλλά υπήρχαν και δεινόσαυροι στο μέγεθος εντόμου, οι οποίοι ζούσαν πάνω στα φυτά. Κάτι άλλο που ίσως δεν είναι γνωστό. Διαβάζοντας λοιπόν κανείς το βιβλίο, βλέπει πώς ήρθε το τέλος αυτής της εποχής της κυριαρχίας των δεινοσαύρων παντού και πώς μετά ήρθαμε στα θηλαστικά και πώς μετά καταλήξαμε και στον άνθρωπο, όπου δίνει επίσης και πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες για τη θέση του ανθρώπου πάνω στην εξελικτική βαθμίδα. Είναι κάπως πεσημιστής θα έλεγα, ότι πιστεύει ότι το ανθρώπινο είδος τελικά κάποτε θα εκλείψει και γενικά η ζωή κατά τον Henry Gee τελικά είναι καταδικασμένη να εκλείψει. Αυτό θα έλεγα είναι το βασικό στοιχείο για το οποίο θα έπρεπε κανείς να διαβάσει το βιβλίο και το οποίο διαβάζοντάς το και έχοντας την τιμή να το μεταφράσω ήταν από τα πιο σημαντικά πιστεύω που αποκόμισα, ότι ο άνθρωπος έχει μια περίεργη θέση στην εξελικτική βαθμίδα, δεν είναι και από τα καλύτερα είδη του ζωικού βασιλείου. Είναι φτιαγμένος, ας πούμε, κάτι άλλο που καταλαβαίνει κανείς διαβάζοντας το βιβλίο, είναι ότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος όχι για τη μονογαμία, αλλά για την πολυγαμία. Φέρει μοναδικά στοιχεία μέσα στο ζωικό βασίλειο. Για παράδειγμα, σε σχέση με όλα τα άλλα θηλαστικά, ο άνθρωπος δεν έχει σταθερές περιόδους που ζευγαρώνει πάντοτε και σε όλες τις περιόδους. Επίσης, κάτι άλλο σημαντικό είναι ότι η διαδικασία της εμεινόπαυσης στα θηλυκά του ανθρώπινου γένους δεν υπάρχει τέτοια διαδικασία σε άλλα θηλαστικά και γενικά, όπως είπα, βλέπει κανείς την ιδιαιτερότητα του ανθρώπινου είδους και μπορεί έτσι να καταλάβει κανείς καλύτερα από πού προερχόμαστε, ποια είναι η θέση μας στον πλανήτη και πού ίσως πιθανώς θα καταλήξουμε.
Ήταν ο Γιώργος Προεστός και μας μίλησε για την πρόσφατη μεταφραστική του εργασία πάνω στο βιβλίο του Χένρι Γκί, μια πολύ σύντομη ιστορία της ζωής πάνω στη γη. 4,6 δισεκατομμύρια χρόνια σε 12 σύντομα κεφάλαια. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Κάκτος. Σε πρώτο πρόσωπο στο δεύτερο πρόγραμμα. Επιμέλεια, παρουσίαση Δημήτρης Μεϊδάνης. Επιμέλεια ήχου Κώστας Κυριακάκης.